Γεια σας. Σας παρουσιάζουμε από 3D μας ηλεκτρονικά το κέντρο συναγερμού Περσέας. Λοιπόν, το κέντρο είναι εξάζωνο, διπλασιάζεται σε 12, έχει πάνω ενσωματωμένο GSM, σύνδεση με USB, καλώδιο απευθείας στον υπολογιστή, 4 εξόδους PGM, outputs, bus για τη σύνδεση των πληκτρολογίων και διαφόρων άλλων συσκευών όπως επέκταση ζωνών κτλ. Κλεμίτσα η οποία συνδέεται η μπαταρία για κεντρική τροφοδοσία και η κεντρική τροφοδοσία εδώ πέρα. Αυτά όσον αφορά τα βασικά στοιχεία του κέντρου. Τώρα για το πώς συνδέουμε το πληκτρολόγιο, να σας δείξω, χρειάζεται ένα καλώδιο μόνο 4 κλώνων, το οποίο συνδέεται πάνω στο bus, στα data, στο Y και G της πλακέτας και συν 2 καλωδιάκια, συν και πλην τροφοδοσία από το auxiliary συν και πλην. Αντίστοιχα και πίσω στο πληκτρολόγιο το ίδιο, συνδέουμε συν και πλην για τροφοδοσία και Y και G για τα data. Είναι πολύ εύκολη η συνδεσμολογία του. Αν χρειαστεί να συνδέσετε και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο, θα ρυθμίσετε από εδώ τα deep switch ανάλογα για το 1, 2, 3 ή 4 πληκτρολόγιο. Τώρα για την συνδεσμολογία των συσκευών πάνω στις ζώνες, όπως στα ραντάρ, οι επαφές που λέμε κτλ. Χρειάζονται αντιστάσεις, οι οποίες περιέχονται μέσα στο πακέτο του συναγερμού και είναι για εξάζωνο κέντρο. Χρησιμοποιούμε τις 5,6, αυτή με το πράσινο χρώμα, και μπαίνει εν σειρά με οτιδήποτε συνδέσουμε πάνω στο κέντρο. Εάν χρειαστεί να κάνουμε διπλασιασμό, συνδέουμε μία 5,6 και 3,3 κιλό παράλληλα και εν σειρά οι επαφές μας ή τα ραντάρ ότι έχουμε να χρησιμοποιήσουμε στο κέντρο. Θα δούμε αργότερα και μέσα από το πρόγραμμα πώς γίνεται η συνδεσμολογία, έχει σχεδιάκι μέσα. Για τον προγραμματισμό του πίνακα Περσέας χρειάζεται ένα καλωδιάκι USB, το οποίο περιέχεται μέσα στο πακέτο. Είναι η mini USB σε USB κανονικό, το οποίο το συνδέουμε από το πίνακα συναγερμού κατευθείαν στον υπολογιστή μας.